Πριν ξεκινήσουμε την εφαρμογή του Pattern Decor, εάν ο τοίχος είναι καινούριος, τρίβουμε, στοκάρουμε και ασταρώνουμε με τα προβλεπόμενα υλικά της Alligator. Για οποιαδήποτε άλλη κατάσταση μπορεί να βρίσκεται ο τοίχος σας και να χρειάζεστε πληροφορίες, επικοινωνήστε με κάποιον τεχνικό της εταιρείας μας. Ξεκινήστε λοιπόν απλώνοντας την κόλλα και Vibe Kleber με ρολό επάνω στην επιφάνεια του τοίχου και εν συνεχεία κολλήστε το Pattern Decor πατώντας το με την ειδική σπάτουλα έτσι ώστε να μην δημιουργηθούν φυσαλίδες. Ιδιαίτερη προσοχή για τη σωστή ανάπτυξη του σχεδίου χρειάζεται στις ενώσεις έτσι ώστε να μην δημιουργούνται κενά και ανομοιογένειες μεταξύ των ρολών. Αφού τελειώσετε την εφαρμογή του Pattern Decor, αφήστε το 6 ώρες να στεγνώσει και συνεχίστε περνώντας Shade Latex 2 χέρια, αραιώνοντας 10% με νερό. Αφού τελειώσετε την εφαρμογή του Shade Latex, αφήστε το 24 ώρες να στεγνώσει και ξεκινήστε την εφαρμογή του Creative Lazour αφού αραιώσετε 20% με νερό, περνώντας με ρολό κομμάτι-κομμάτι και σκουπίζοντας με σκληρό σφουγγάρι. Ξεπλένοντας συνεχώς το σφουγγάρι με νερό, αφαιρέστε ένα μέρος του Creative Lazour ομοιόμορφα έτσι ώστε να αναδεικνύεται το σχέδιο. Για να πετύχετε πιο τρισδιάστατο effect, αλείψτε το σφουγγάρι με το χρώμα Shade Latex της βάσης και σκουπίστε πολύ απαλά σαν τελευταίο χέρι.